Ναι, πολλά λαμπάκια σημαίνει και κατανάλωση ενέργειας. Υπέρ, υπέρ. Ναι. Αλλά εμείς θα μιλήσουμε όμως πώς να εξοικονομήσουμε την ενέργεια μαζί με τον κύριο Θεοπέμπτου. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας, καλημέρα. Να μιλήσουμε πώς θα εξοικονομήσουμε ενέργεια, θερμότητα, να συγκρατήσουμε τη θερμότητα στα σπίτια μας, με ποιους τρόπους και βεβαίως τι να βάζουμε στο τζάκι μας, γιατί βλέπουμε ότι ο κόσμος καίει διάφορα που δεν πρέπει. Εγώ έχω απορία πριν να κάνουμε τη συζήτηση, πώς θερμαίνεται ένας οικολόγος στο σπίτι του. Καλό. Αν εννοείς εμένα. Εσάς εννοώ, φυσικά. Εκτός και δεν εστερνίζεστε τον όρο οικολόγος. Κλιματιστικά. Κλιματιστικά. Και μπορώ να εξηγήσω γιατί. Και εμείς κλιματιστικά μας το εξηγήσετε. Γιατί νιώθω ότι κάνω λάθος εγώ που χρησιμοποιώ κλιματιστικά. Και εγώ αυτή την αίσθηση δεν έχω. Κατά ανάγκη μου τα χρησιμοποιώ, αλλά μήπως είμαστε οικολόγοι και δεν το ξέρουν. Εντάξει, το διαμέρισμα είναι διπλά παράθυρα. Και έχεις σε διαμέρισμα το πλεονέκτημα ότι έχεις από πάνω και από κάτω άλλους. Άρα δεν έχεις την έννοια της μόνωσης, της οροφής ή οτιδήποτε άλλο. Έχεις μόνο την εξωτερική τυχοποία και τα παράθυρα. Ένα πράγμα που πρέπει να ξέρει ο κόσμος για τα κλιματιστικά είναι ότι τα κλιματιστικά, το άλλο του όνομα, το σύστημα που εφαρμόζουμε στην Κύπρο, να πω πιο απλά, αυτά που είναι ένα κομμάτι μέσα και ένα κομμάτι έξω, ονομάζονται αντλίες θερμότητας. Yes. Δηλαδή το τι κάνεις είναι πιάνεις θερμότητα από έξω και φέρνεις μέσα το χειμώνα και το καλοκαίρι βγάλεις θερμότητα που μέσα και βγάλεις την έξω. Mm. Δηλαδή είναι μια αντλία θερμότητας και καθορίζεις εσύ χειμώνα καλοκαίρι την κατεύθυνση που θα βγάζεις τη θερμότητα. Το σημαντικό εδώ είναι ότι ο ηλεκτρισμός που καταναλώνουμε δεν είναι ο ηλεκτρισμός που παράγεται η ενέργεια. Δηλαδή δεν είναι όπως μια σόπα που βάζεις μια μπάρα ή μια σόπα του ηλεκτρικού και γράφει πάνω 3 κιλοβάτ και καταναλώνεις 3 κιλοβάτ και μπαίνουν 3 κιλοβάτ θερμότητα στο σπίτι, ενέργεια. Ναι. Το κλιματιστικό, η ενέργεια που καταναλώνει χρειάζεται για να πιάσει την ενέργεια μπόξου να τη φέρει μέσα. Ναι. Και η ενέργεια που σπαταλά είναι πολλά πολλά πιο λίγη που την ενέργεια που σου φέρνει μέσα. Εάν η θερμοκρασία έξω δεν είναι πολύ κρύο, είναι πάρα πολλά αποδοτικό. Δηλαδή, ξοδεύεις έναν κιλοβάτ και παίρνεις πολλά περισσότερα. Είναι πολύ πολύ αποδοτικό. Πιο αποδοτικό από οτιδήποτε άλλο που μπορείς να βάλεις μέσα στο σπίτι. Αλλά όσο μειώνεται η θερμότητα έξω, η θερμοκρασία έξω, ναι, που σημαίνει ότι δυσκολεύεται να έβρει θερμότητα να σου φέρει, αρχίζεις και έχεις πρόβλημα. Και είναι εκεί που το κλιματιστικό δυσκολεύεται. Τώρα, σε σχέση με το πότε πρέπει να χρησιμοποιούμε σόμπα, αερόθερμο, εκεί πώς μπορούμε να το αποφασίσουμε? Υπάρχει συγκεκριμένη περίοδος που καλύτερα να χρησιμοποιούμε ένα αερόθερμο, ας πούμε? Κοιτάξτε, εάν για παράδειγμα κάθεσαι σε ένα δωμάτιο και είσαι ένα άτομο και θέλει να σε σταθείς, εκεί είναι που χρησιμοποιούν είτε το αερόθερμο είτε σόμπες που αντανακλούν. Γιατί ζεσταίνει μόνο εκεί που βλέπει. Δηλαδή ένα μεγάλο δωμάτιο, όπως κάνουν τώρα και τα σπίτια και τα διαμερίσματα open plan που έχεις πολλά μεγάλους χώρους, αν είσαι έναν άτομο και θέλεις να ζεσταθείς, μπορεί μια μικρή, επαναλαμβάνω, μικρή σόπα που αντανακλά να την έχεις προς τα πάνω σου για να ζεσταίνει εκεί που βλέπει η σόπα. Είτε το αερόθερμο είτε η σόπα. Το αερόθερμο δημιουργεί ορισμένα προβλήματα με το σώμα μας. Το ένα είναι ότι σηκώνει τη σκόνη, αν έχει σκόνη μες στο δωμάτιο, ένα σου τη σηκώσει διότι κινείται ο αέρας. Και το άλλο το θέμα είναι ότι κάποτε ορισμένος κόσμος ξεραίνει τα μάτια, ιδιαίτερα όσοι έχουν φακούς επαφής. Αλλά είναι δύο πράγματα τα οποία θα δείτε ότι έχει κόσμο που λέει εγώ δεν μπορώ τα αερόθερμα. Είναι για τον ίδιο λόγο που λένε και για τα κλιματιστικά, ότι δεν μπορώ τα κλιματιστικά. Γιατί μπορεί να στεχνώνουν τα μάτια σου. Αλλά να θυμίσω ότι στα κλιματιστικά, έναν καλό κλιματιστικό έχει και φίλτρο που καθαρίζει τον αέρα από τη σκόνη. Επομένως, πράγματα τα οποία πρέπει να έχουμε έννοια την ώρα που αγοράζουμε αυτά τα κλιματιστικά και οτιδήποτε άλλο να αγοράζουμε. Ακόμα ένα πράγμα να πω πριν να αλλάξουμε θέμα, είναι ότι αγοράσετε, το οποίο θα είναι εκεί για να ζεσταίνει το δωμάτιο, ηλεκτρικό, πρέπει να έχει θερμοστάτη. Δηλαδή, αν δεν έχει θερμοστάτη, σπαταλάτε ενέργεια.
Και όλες οι συσκευές τώρα θα βρείτε επιλογή με θερμοστάτη. Αερόθερμα, σώπες με μπάρες, σώπες που εκπέμπουν, όλα τα κλιματιστικά έχουν θερμοστάτη που μπορεί να το βάλει 21 βαθμούς, 22 βαθμούς ανάλογα πώς είσαι, και το οποίο σταματά και ξεκινά ανάλογα με τη θερμοκρασία, για να μην σπαταλάμε ενέργεια. Μάλιστα. Τώρα σε σχέση με τους τρόπους που έχουμε για να θερμαθούμε, είτε είναι αερόθερμο, είτε είναι σώπα, είτε είναι κλιματιστικό, πώς μπορούμε να την κρατήσουμε μέσα στο χώρο μας, να μην έχουμε απώλειες? Έχω φέρει ορισμένες φωτογραφίες να δείξω, αν μπορούμε να τις δείξουμε. Ναι. Στις φωτογραφίες θα δείτε, και νομίζω σε όλα τα σπίτια, ότι το πρώτο πράγμα που να κάνουμε είναι να κλείσουμε τα ανοίγματα. Δηλαδή, αν έχουμε τρύπες κάτω από πόρτες, αν τα παράθυρα μας δεν κλείουν καλά, πράγματα τα οποία πρέπει να τα κάνουμε. Να θυμίσω τα παλιά τα χρόνια, όλα τα σπίτια είχαν φυδάκι κάτω από την πόρτα. Ναι. Εγκαλά, αν έχετε τρύπα από κάτω από την πόρτα, εγκαλά να το επαναφέρετε. Υπάρχουν και αυτοκόλλητα, ειδικά αυτοκόλλητα, που μπαίνουν κάτω από την πόρτα για να σφραγίσουν την τρύπα, που κλείνουν αρκετά καλά. Δεν είναι όμορφο στο μάτι, αλλά αν μπορεί να ταιριάσετε κάτι με τα χρώματα της πόρτας. Έχει και σε διαφάνειες που δεν φαίνονται. Ναι. Υπάρχουν διάφορες επιλογές. Ένα πρέπει να έχετε εννιά το χρώμα της πόρτας και τι είναι να αγοράσετε. Υπάρχουν μια σειρά από επιλογές που έχουν φρούτσες που κάτω έχουν το ίδιο χρώμα με τις πόρτες κτλ. Επομένως, θέλουμε να βεβαιωθούμε ότι κλείνουμε όλες τις τρύπες. Θέλουμε τα παράθυρα μας να κλείουν ερμητικά. Αν το παράθυρο είναι κλειστό και νιώθεις εκεί το χέρι σου ότι βάζει κρύο, ιδιαίτερα αν είναι κρύο έξω, τότε έχει διορθωτικά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε για να το δείξουμε. Εδώ δείχνω μια πόρτα, ναι, η οποία θα δείτε στο κάτω μέρος της πόρτας, φαίνεται το έξω. Ναι, φαίνεται και ενώ φαίνεται φως. Ναι, γιατί εκεί στην πόρτα ήταν πολλά ψηλή, είχε περίπου έναν εκατοστό, καταλαβαίνετε ότι μπαίνει κρύο μέσα, σπαταλάς ενέργεια συνέχεια σε έτσι κατάσταση. Να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Νομίζω έχω ένα παράθυρο, θυμάμαι καλά. Για να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Βιντεάκι μου μας έφερετε? Όχι, είναι φωτογραφίες μια-μια. Α, ωραία. Εδώ πάλι μια πόρτα, η οποία είναι κλειστή αυτή τη στιγμή. Και μάλιστα αυτή την πόρτα την έβγαλα σε ένα ξενοδοχείο, το οποίο μόλις με είδα ήρθε να με υποδεχτεί και μου είπε: «Ξέρεις, μόλις πρόσφατα έκαναμε και ενεργειακή αναβάθμιση του κτηρίου. Ήταν διπλά τζάμια στην πόρτα». Αλλά η πόρτα είναι κλειστή. Αλλά η πόρτα δεν είναι κλειστή. Χωρίς να μου πείτε όνομα, είσαι πλάτρες? Δεν είπα τίποτε. Σωτρός. Για να μην πει όχι. Είναι ξύλινη η πόρτα. Μιλούμε για παλιό ξενοδοχείο. Κάτι μου θυμίζει. Και σε τέτοιες περιπτώσεις, γιατί τι μπορούμε να κάνουμε, αν έχει γίνει αυτή η κακή κατασκευή? Εδώ βλέπετε ακόμα ένα παράθυρο που δεν είναι κλειστό και βλέπεις έξω από τη χαραμάδα. Υπάρχουν στα καταστήματα τα DIY, ορισμένα είτε λάστιχα είτε σφονκαράκια, τα οποία μπορείς να αγοράσεις, το βάζεις εκεί στη χαραμάδα, είναι απλά, μιλούμε για εξαιρετικά χαμηλό κόστος, το οποίο μπορεί να σου σφραγίσει τις τρύπες. Επίσης, για ένα παράθυρο σαν αυτό που είναι σε παλιό σπίτι, το οποίο είναι ένα τζάμι πάρα πολλά λεπτών, οι οποίες απώλειες σημαίνει είναι τεράστιες, υπάρχουν, δεν ξέρω αν υπάρχουν στην Κύπρο, υπάρχουν ειδικά εξωτερική εφαρμογή νάιλον, όχι νάιλον, ένα πλαστικό χοντρό, το οποίο είναι θερμομονωτικό, το κολλάς από την έξω πλευρά του τζαμιού, αντέχει και στη βροχή ή από τη μέσα ανάλογα με το τι θα αγοράσετε, και σου βελτιώνει δραματικά τη συμπεριφορά του τζαμιού. Φυσικά το καλύτερο είναι να αλλάξεις και να βάλεις μοντέρνα παράθυρα, τα οποία υπάρχει και επιχορήγηση για κάποιον να θέλει να δοκιμάσει από την Υπηρεσία Ενέργειας του Υπουργείου Εμπορίου. Επομένως, οι επιλογές υπάρχουν. Για να κλείσουμε τις τρύπες, είναι καλά να κάνει κάποιος ένα γύρο μες στο σπίτι, να δούμε πώς συμπεριφέρεται. Όλα αυτά. Είναι αυτά που μας είπατε που βλέπουμε εδώ στην κάρτα. Η μονωτική ταινία. Τα φυδάκια, οι μονωτικές ταινίες, τα πλαστικά τα οποία μπαίνουν κάτω από την πόρτα. Τούτον είναι μια μονωτική ταινία η οποία μπαίνει στις χαραμάτες για να κλείει η πόρτα. Μπορεί να δείτε ότι έχει ορισμένες πόρτες που, άμα να ανοιγοκλίνεις, κινείται, σημαίνει ότι δεν εφαρμόζει καλά η πόρτα. Διότι μπορεί να μην το καταλαβαίνεις ότι έχει χαραμάτα. Αν τζήσετε πα στην πόρτα και σούζετε
παρόλο που κλειστεί, τότε χρειάζεται να το κάνει. Ένα πλεονέκτημα που δίνουν αυτά είναι το ότι δίνουν ηχομόνωση. Α, αυτό είναι θετικό. Πάμε να δούμε τι γίνεται και με τα τζάκια μας, κύριε Θεοπέμπτου, έτσι εντάχει, να δούμε τι απαγορεύεται να βάζουμε. Να φωτογραφία με τζάκι. Το σαν τζάκια δεν επιτρέπεται να καίμε οτιδήποτε. Το μόνο πράγμα που επιτρέπεται να καίμε είναι καθαρό ξύλο. Από αυτόν καθαρό ξύλο. Να σας πω ότι επανικοβλήθηκα πριν λίγα χρόνια, γιατί έκανα μια παρουσίαση σε ορεινή περιοχή και με έβλεπαν και κατάλαβα ότι κάτι ήταν και ρώτησα τι βάζετε εσείς δηλαδή μέσα στον τσάκι και μου είπα βάλουν πλαστικά μπουκάλια, τις πάντες του μωρού, δηλαδή ό,τι καίγεται το έβαζα. Πρέπει ο κόσμος να καταλάβει ότι την ώρα που καίμε πράγματα, είτε στον τσάκι, είτε εκτός, είτε έξω στη φύση ή εκλείονται δηλητήρια στην ατμόσφαιρα. Έστω και με απλά ξύλα. Εκλείονται δηλητήρια δύσκολα. Και σωματίδια και δηλητήρια. Ναι. Και μέσα στο σπίτι μας κάποτε, άμα μπαίνεις μέσα και μυρίζει, σημαίνει ότι εμπήκα και μέσα στο σπίτι και τα αναπνέουν. Επομένως θέλουμε τον τζάκι μας να είναι πολύ, είμαστε πάρα πολλά προσεκτικοί. Θέλουμε τον τζάκι να είναι, να καίει μόνο καθαρό ξύλο. Να προσέχουμε ότι ο τζάκι μας δεν καταναλώνει τα ξύλα συνέχεια, δηλαδή πρέπει να έχεις ένα τζάκι το οποίο να είναι αποδοτικό, δηλαδή να παίρνεις την ενέργεια του ξύλου, όχι απλώς να ζεσταίνεις την εξωτερικό αέρα ή ακόμα χειρότερα να ανάβεις ένα τζάκι το οποίο ρουφά τον αέρα από το σπίτι, το ζεστό και το βγάλει έξω. Δηλαδή πρέπει να καίει ακριβώς στη θερμοκρασία και στο ρυθμό τον οποίο πρέπει το ξύλο. Μάλιστα. Και να θυμόμαστε πάντα, επαναλαμβάνω, ότι όταν έχουμε τζάκι πρέπει να προσέχουμε την ποιότητα του αέρα μέσα στο σπίτι. Και αν για παράδειγμα την άλλη ημέρα μπαίνεις μέσα στο σπίτι και το σπίτι μυρίζει ότι εχθές ήταν αναμένο τον τζάκι, σημαίνει ότι έχουμε πρόβλημα. Μάλιστα. Γιατί σημαίνει ότι κάτι υπάρχει μέσα στο δωμάτιο, μικρά σωματίδια τα ακόμα κυκλοφορούν και τα εισπνέει. Πρέπει να αερίζουμε συχνά. Και για όνομα του Θεού δεν ανάβουμε τζάκι με βενζίνη. Ναι. Είναι εγκληματικό. Ναι. Εγκληματικό. Μπορώ να σας δείξω το φίλο μου ο οποίος την έπαθε. Μάλιστα. Αποφεύγουμε. Του έδωσα λάθος δοχείο. Αλήθεια. Μια μορφή μου. Λοιπόν, κύριε Θεοπέμπτου, πού θα πέρασε τα Χριστούγεννα? Εδώ, σπίτι. Εντός Λευκοσίας. Ωραία. Θα σας ευχηθούμε καλές γιορτές. Καλά Χριστούγεννα σε όλους και χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.